Κύριε Παλάσκα, μείνετε μαζί μας. Να πούμε μια καλημέρα στον κύριο Αθανάσιος Γιώγα. Είναι δικηγόρος 19χρονου κατηγορούμενη στην υπόθεση με τους 28 κατηγορούμενους της ακροδεξιάς εγκληματικής οργάνωσης. Είναι κοντά μας ο κύριος Γιώγας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καταρχήν, κύριε Γιώγα, ο πελάτης σας, ο 19χρονος, δέχεται ότι συμμετείχε σε μια οργάνωση η οποία λεγόταν Defend Salonika και όπως περιγράφεται από την αστυνομία, ήταν μια οργάνωση η οποία είχε ακροδεξιό ιδεολογικό πρόσημο και ταυτόχρονα πολύ έντονη ποινική δράση. Ναι, ομολογεί ότι συμμετείχε σε μια οργάνωση η οποία βρισκόταν μέσω μιας τηλεφωνικής εφαρμογής του Telegram και οι λόγοι συνέβρεσης δεν ήταν η διάπραξη πράξεων παράνομων, κακουργηματικών ή πλημεληματικών, ήταν καθαρά κοινωνική, πατριωτική, σκοπή καθημερινότητας δηλαδή. Είχε οι φίλοι του από την περιοχή της Θεσσαλονίκης δυτικά από τον Εύωσμο, ίδιας ηλικίας περίπου, που βρισκόταν συχνά και είχαν και άποψη για διάφορα θέματα κοινωνικά και πατριωτικά. Ναι. Για όλα αυτά όμως τα οποία κατηγορείται, κύριε Γιώγα, αυτή τη στιγμή και ο πελάτης σας, όπως και τα υπόλοιπα μέλη αυτής της οργάνωσης, τι λέει? Καταρχάς αρνείται τις κατηγορίες, γιατί δεν ενεπλάκη σε καμία από τις πράξεις για τις οποίες θα πάρουμε σήμερα κατηγορητήρια και ακριβώς δεν γνωρίζουμε. Αυτά τα οποία ξέρουμε περισσότερο από εσάς δηλαδή και από την αστυνομία. Η αστυνομία δεν λέει... έχουμε πάρει κατηγορητήρια ακόμη. Η αστυνομία λέει, κύριε Γιώγα, ότι αυτή η παρέα, όπως την λέτε εσείς, των ατόμων οι οποίοι είχαν κοινωνικές ανησυχίες, κυνηγούσαν μετανάστες, τους έκαναν μαύρους στο ξύλο. Οι πιο πολλοί από αυτούς είναι μετανάστες. Οι πιο πολλοί είναι παιδιά Ιγυριανών, Αλβανών, ποιος κυνηγούσαν τους έφερε. Δεν με εκπλήσει η φασιστική νοοτροπία, η ακροδεξιά νοοτροπία, αν ισχύει τώρα εδώ πέρα, γιατί εμείς δεν ξέρουμε, δεν ήμασταν εκεί. Η αστυνομία τα λέει και η δικαιοσύνη θα τα κρίνει. Ούτε εγώ γνωρίζω, το θέμα βρίσκεται στην ανάκριση. Ωραία. Την Κυριακή τι λένε λοιπόν οι αρχές, τι έχουμε μάθει, για να μας πείτε τι λέει ο πελάτης σας. Λένε ότι στρίμωχναν μετανάστες οι οποίοι δεν ανήκαν, εν πάση περιπτώσει, στην ομάδα τους, τους έκαναν μαύρους στο ξύλο. Έκαναν ληστείες, είχαν στην διάθεσή τους ένα ολόκληρο, δεν θα το έλεγα οπλοστάσιο ακριβώς, αλλά είχαν όλα τα σύνεργα της δουλειάς. Μαχαίρια, στιλέτα, σιδερογροθιές, πτυσσόμενα γκλόπ. Αυτά δεν παραπέμπουν σε κοινωνική δράση. Παραπέμπουν σε τάγματα εφόδου, όπως είχαμε συνηθίσει να τα λέμε. Δεν μπορώ να σας πω για αυτά. Δεν τα γνωρίζω. Αυτά τα πιστήρια του εγκλήματος θα πρέπει να τα δούμε στη δικογραφία. Δεν τα γνωρίζω. Εγώ ξέρω ότι κατηγορούνται ότι διέπραξαν μια ληστεία και τα όπλα ήταν η ζώνη που φορούσε κάποιος και μία ράβδος. Ναι, αν πάω όμως εγώ στην Άννα, τραβήξω τη ζώνη μου ότι θα τη χτυπήσω και ο άλλος κρατάει ένα γκλόπ για τη ληστέψουμε, ληστεία είναι. Με την έννοια του νόμου, αυτά είναι όπλα και η πράξη είναι ληστεία. Συμφωνώ, εντάξει. Τι ηλικία ο πελάτης σας, κύριε Γιώγα? 19 είπατε. Επειδή ακούμε και για άλλες ηλικίες ότι και ανήλικοι υπήρχαν. Είναι 13 ανήλικοι. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι για την επικινδυνότητα των νέων ανθρώπων. Θα πρέπει να βρεθεί μέσα από την πολιτεία ένας τρόπος για να αντιμετωπιστεί αυτή η παραβατικότητα που υπάρχει στην ανηλικότητα. Το βλέπω δηλαδή ότι υπάρχει μεγάλη παραβατικότητα, αλλά όλα αυτά θα πρέπει να αντιμετωπιστούν με μέτρα παιδευτικά, παιδείας, δηλαδή κοινωνίας, όχι με συλλήψεις και τέτοια. Αντιλαμβάνεστε? Τι εννοείτε δηλαδή, να μην γινόντουσαν συλλήψεις? Η παιδεία πρέπει να λειτουργήσει και η οικογένεια. Αυτό είναι το κομμάτι της πρόληψης. Φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρχει παιδεία για να μην φτάνουμε εδώ. Ακριβώς. Αλλά να γίνονται, φανταζόμαστε, συλλήψεις. Κύριε Μπαλάσκα, τι λέτε για την υπόθεση? Κοιτάξτε, ο πελάτης, ο 19χρονος του κυρίου Γιώγα, είναι φασίστας. Και πολλοί ξέρουμε, και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ότι ο φασισμός με την εγκληματικότητα και την κακουργηματικότητα είναι σιαμαία αδέλφια. Δηλαδή, ο κάθε φασίστας είναι και εγκληματίας. Είναι δεδομένο αυτό. Από εκεί και πέρα, περιμένουμε το κατηγορητήριο και ο κύριος Γιώγας νομίζω ότι περιμένει να δούμε ακριβώς, γιατί θα κατηγορηθεί ο πελάτης. Είναι σίγουρο ότι πάει για εγκληματική οργάνωση αυτό το παιδί. Τώρα, το πώς κατήντησε εκεί. Θα σας ακούσουμε, κύριε Γιώγα. Καταλαβαίνουμε ότι θέλετε να απαντήσετε. Μισό λεπτό, κύριε Γιώγα. Καταλαβαίνουμε ότι θέλετε να απαντήσετε. Συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση. Κύριε Γιώγα, αυτό δεν είναι? Μήπως κάνω λάθος? Διορθώστε με. Θα απαντήσω μετά. Τι να σας διορθώσω? Ωραία. Ελάτε, κύριε Μπαλάσκα, ολοκληρώστε. Ωραία. Αυτό το παιδί λοιπόν κατηγορείται
ότι λόγω των, αυτός λέει πατριωτικών, η άποψη είναι ότι φασιστικών ιδεών του και προκαταλήψεων, δεν ξέρω πώς μπορώ να το πω, ενεργούσε μαζί με άλλους εγκληματικές δραστηριότητες, με εγκληματογόνο δραστηριότητα και εγκληματικές πράξεις. Πέραν από τις εγκληματικές πράξεις, το ξέρουμε διότι υπάρχουν ακράδαντα στοιχεία στην ελληνική αστυνομία, με τα χεράκια τους στα δεξιά που να τους τα κόψουν θα πρέπει κάποια στιγμή να τα σηκώνουν και να χαιρετάνε, με πράγματα τα οποία παραπέμπουν σε εθνικοσοσιαλισμό και σε ναζισμό και βεβαίως είναι λάτρης του γνωστού κόμματος που θα έπρεπε να καθίσει για πάντα μες στη φυλακή, Χρυσής Αυγής. Από εκεί και πέρα το κατηγορητήριο... Τώρα κύριε Μπαλάσκα να πω κάτι. Ορίστε. Όταν η Χρυσή Αυγή μπήκε φυλακή, ο 19χρονος πρέπει να ήταν 12. Και... Το σημειώνω απλά. Το έχετε ακούσει. Το έχω ακούσει και το έχω δει να εκολάπτεται κιόλας. Τα έχουμε ζήσει αυτά. Αλλά... Εννοώ ότι είναι σίγουρο τώρα ότι έβλεπε τον Κασιδιάρη, ας πούμε, και αναπτερωνόταν το ηθικό του, ο συγκεκριμένος. Κοιτάξτε τι έχουνε, το πλάνο. Το βλέπω, κοιτάξτε τα σήματα και τα εμβλήματα. Τι είναι και που παραπέμπουν, το βλέπετε το τζόκι επάνω. Ναι. Το μέαντος, το τζόκι, το βλέπετε από πάνω. Ναι, όσο το καταλαβαίνουμε. Κύριε Γιώγα, τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Κοιτάξτε, όλα αυτά εγώ κατ' εντολήν του εντολέα μου, του νεαρού αυτού, δεν τα εγκρίνω, διότι ο άνθρωπος δεν είναι φασίστας. Δηλαδή, πώς είναι φασίστας ένας άνθρωπος που ζει με την οικογένειά του, είναι σεμνός, είναι εργάτης. Και ο Γκέμπελς με την οικογένειά του ζούσε και μετά τους έδωσε όλους πιάνοι. Δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Ένας άνθρωπος που δεν έχει κατηγορία, που στο σχολείο του ήταν μια χαρά παιδί, που εργάζεται, κάνει τη μαθητεία του μέσα από τα ΙΕΚ σε μια δουλειά που έχω πάρει τη βεβαιώση ότι είναι επικοινωνιακός, ομιλητικός, εργατικός. Δηλαδή, εγώ τον έζησα, τον ξέρω 2 μέρες τώρα. Φαντάζομαι ότι κάποιοι από εσάς δεν τον γνωρίζετε και το λέτε φασίστα. Νομίζω ότι αυτό είναι φασισμός. Αυτό που μια ταπέλα που πάτε να κολλήσετε σε κάποιους, χωρίς να ξέρετε τι ακριβώς είναι. Μεγάλη μαγιά, ξέρετε κύριε Ζώγα, αυτό το αντίστοιχο που κάνουν πάρα πολύ. Όταν βλέπεις ένα φασίστα και του λες είσαι φασίστας, γυρίζει ο φασίστας και σου λέει είναι φασιστικό να με λες φασίστα. Μου έχει συμβεί πολλές φορές, με κάνατε και γέλασα. Αχ, να είστε καλά κύριε Ζώγα μου. Λοιπόν, κύριε Μπαλάσκα, τώρα δεν χρειάζεται να το κάνουμε αυτό. Δεν χρειαζόταν αυτό. Καθένας εδώ τοποθετείται και εκφράζει την άποψή του. Κοιτάξτε να δείτε. Εκφράζει την άποψη του. Ο κύριος Γιώγας, κύριε Μπαλάσκα, εκπροσωπεί έναν άνθρωπο. Μισό λεπτό. Κύριε Μπαλάσκα. Κύριε Γιώγα, μισό λεπτό. Κύριε Μπαλάσκα, σας παρακαλούμε πάρα πολύ. Σεβόμαστε. Κύριε Γιώγα, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτό. Δεν χρειάζεται εσείς να απολογηθείτε. Κύριε Μπαλάσκα, σας παρακαλούμε πολύ. Ο κύριος Γιώγας τον φιλοξενούμε στην εκπομπή, εκπροσωπεί έναν άνθρωπο, κάνει τη δουλειά του. Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Κύριε Γιώγα, είμαι από αυτούς που τους πιάσανε, δημοσιογράφο. Δεν βλέπω, ακούω. Θα αποφασίσει η δικαιοσύνη. Λοιπόν, κύριε Γιώγα, καταρχήν, όντως, εμείς που συντονίζουμε τη συζήτηση, σας κάνουμε τα ερωτήματα. Ο κύριος Μπαλάσκας έχει τις πληροφορίες του και τις εκθέτει με έναν τρόπο ο οποίος καμιά φορά είναι λίγο πιο δεικτικός από ό,τι εγώ θα το έκανα. Δεν βγήκα να μιλήσω με κανέναν. Αν θέλετε ρωτήστε με να σας απαντήσω αυτά που δεν ξαναμιλώ ζητώσει. Δεν ξαναμιλώ ζητώσει. Η ιδιότητά μου ως συνήθως. Ωραία. Κύριε Γιώγα, νομίζω ότι μας λύσατε τις απορίες. Με όποιον φιλοξενούμενο δικό σας. Όχι. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό το οποίο είχαμε υποχρέωση να κάνουμε, που ήταν να ακούσουμε και την πλευρά ενός εκ των κατηγορουμένων, το κάναμε με την παρουσία σας εδώ. Εγώ τον έναν εκπρόσωπο, δεν εκπροσωπώ. Ενός εκ των κατηγορουμένων. Είναι ένα παιδί από μια δημοκρατική οικογένεια και δεν δέχεται από κανέναν τον αποκαλεί φασίστα χωρίς να τον γνωρίζει κιόλας. Του επιστρέφει το χαρακτηρισμό μέσω εμού. Λοιπόν, κύριε Γιώργα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Κύριε Μπαλάσκα, να είστε καλά, την καλημέρα μας. Σας ευχαριστούμε.